Ένα σύστημα οικογενειακών, κοινωνικών πεποιθήσεων και πεποιθήσεων μέσα από τις εμπειρίες σου, τις οποίες τις σκέφτεσαι συνέχεια και τις θεωρείς σαν δεδομένες. Δηλαδή ουσιαστικά αυτό που σκέφτεσαι γίνεσαι. Έτσι. Οπότε άλλα οι σκέψεις έρχονται από το παρελθόν, από μια συγκεκριμένη μάθηση από το παρελθόν. Οπότε τα αποτελέσματα επαναλαμβάνονται με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Δηλαδή αυτά που είχαν γίνει και στο παρελθόν ουσιαστικά περιμένεις να γίνουν, ουσιαστικά δεν περιμένεις, αλλά επαναλαμβάνονται και στο μέλλον. Γιατί έτσι είναι ο τρόπος σκέψης σου. Εν αρχή είναι ο λόγος, δηλαδή ο τρόπος που σκέφτεσαι. Οπότε μπορούμε να αλλάξουμε τον τρόπο σκέψης μας. Μπορείς να αλλάξεις τον τρόπο σκέψης σου. Θέλεις δηλαδή να πατήσεις ας πούμε το κουμπάκι, το pause κάποιες στιγμές μέσα στην ημέρα και να παρατηρήσεις τον τρόπο που σκέφτεσαι. Να ανοίξεις λίγο το μυαλό σου και να πάρεις κάποιες νέες πληροφορίες και να προσπαθείς να εφαρμόσεις αυτές τις νέες πληροφορίες στην καθημερινότητά σου. Να παρατηρείς για παράδειγμα πώς λειτουργεί το θέμα των συναισθημάτων σου, γιατί τα συναισθήματα μας επηρεάζουν στις αποφάσεις μας. Τα συναισθήματα σε επηρεάζουν στις αποφάσεις σου. Χρειάζεται να πάρουμε μια απόφαση που μέσα στην ημέρα παίρνουμε χιλιάδες αποφάσεις. Πάντα περνάει από ένα φίλτρο αν είναι ασφαλές αυτό που θα κάνουμε ή όχι. Έτσι, οπότε πάντα υπάρχει αυτό το αυτοματοποιημένο φίλτρο μέσα μας πριν πάει στη λογική η διαδικασία. Έτσι, περνάει από το φίλτρο αν είναι κάτι ασφαλές ή όχι. Και είναι το συναίσθημα. Οπότε χρειάζεται να μάθεις κάποια πράγματα για το πώς λειτουργεί το συναίσθημα στο σώμα σου. Δηλαδή, όσο και αν λες ότι είναι λογικό, το πρώτο φίλτρο είναι το συναισθηματικό φίλτρο. Χρειάζεται να το μάθεις αυτό. Να δεις τις βιολογικές λειτουργίες που υπάρχει στο σώμα, να παρατηρήσεις δηλαδή αν υπάρχουν κάποιες βιολογικές λειτουργίες. Να παρατηρήσεις την κριτική που υπάρχει μέσα στο μυαλό σου. Έτσι, σκέψη με την κριτική και το σώμα με τα βιολογικά συμπτώματα. Σφίγγεται το στομάχι, χτυπάει γρήγορα η καρδιά. Οπότε υπάρχουν πάρα πολλές πληροφορίες που χρειάζεται να πιστέψεις τον εαυτό σου ότι μπορείς να τις μάθεις, να εκπαιδευτείς αυτές και να πας προς αυτή την κατεύθυνση, έτσι ώστε να μπορείς να υλοποιήσεις κάτι διαφορετικό στη ζωή σου. Έτσι, από μέσα μας ξεκινάνε όλα. Χρειάζεται να πιστέψεις, το πρώτο βήμα που χρειάζεται να κάνεις είναι να πιστέψεις τον εαυτό σου. Να υλοποιήσεις και να δράσεις προς την κατεύθυνση την οποία επιλέγεις τη ζωή σου. Συνειδητά επιλέγεις τη ζωή σου. Η συνειδητή απόφαση. Χρειάζεται αυτογνωσία. Γνώθεις αυτόν. Πίστεψε στον εαυτό σου, πίστεψε στη δύναμη σου. Τα πάντα συμβαίνουν μέσα από σένα. Το σώμα σου είναι ένα μαγικό όργανο το οποίο υλοποιεί τα πάντα. Σκέψου ότι μέσα σε ένα χρόνο ουσιαστικά όλα τα κύτταρα του οργανισμού σου θα έχουν αλλάξει. Δεν θα υπάρχει τίποτα ίδιο. Και να υλοποιείς τη ζωή έτσι όπως εσύ θέλεις, συνειδητά, με συνειδητές αποφάσεις.